Γεννιέσαι σε χρυσή κούνια ή ίσως σε δύο διαφορετικοί κόσμοι, δύο μορφές εξουσίας, δύο τρόποι κυριαρχίας πάνω στους άλλους. Η μητέρα σου είναι δημόσια λειτουργός, μια σεβαστή, κομψή γυναίκα, πάντα ντυμένη με αψεγάδια στα κοστούμια και περιτριγυρισμένη από φρουρούς που μιλούν σιγανά στα ραδιόφωνα. Όταν αυτή μπαίνει σε μια αίθουσα, οι άνθρωποι σηκώνονται όρθιοι. Όταν μιλά, οι άλλοι ακούνε. Υπογράφει έγγραφα που αλλάζουν προϋπολογισμούς, πόλεις, ολόκληρους προορισμούς. Για τη χώρα είναι μια υποδειγματική γυναίκα. Για σένα είναι απλά μαμά. Ο πατέρας σου είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Ο διευθυντής των Los Angeles Azules. Αλλά δεν είναι μια μπάντα. Είναι ένας οργανισμός. Ένας οργανισμός που διακινεί ναρκωτικά σε 4 ηπείρους. Φορτία που διασχίζουν ωκεανούς. Διαδρομές που περνούν από σύνορα που επίσημα δεν υπάρχουν. Λιμάνια, αεροδρόμια, εργαστήρια, ένοπλοι άνδρες. Μια αυτοκρατορία που χτίστηκε στη σιωπή. Όταν ο πατέρας σου μπαίνει σε μια αίθουσα, οι άνθρωποι δεν σηκώνονται από σεβασμό. Σηκώνονται από φόβο. Μεγάλωσες βλέποντας και τους δύο κόσμους. Τις κομψές δεξιώσεις της κυβέρνησης, όπου οι υπουργοί κάνουν πρόποση με κρυστάλλινα ποτήρια, ενώ συζητούν για νόμους, συμφωνίες και λόγους για τον τύπο. Και τις ιδιωτικές συναντήσεις, όπου κανείς δεν φορά γραβάτα και κανείς δεν ρωτά πολύ. Διπλωμάτες με σιδερωμένα κοστούμια, άνδρες με ουλές στα χέρια, πολιτικοί που μιλούν για σταθερότητα, μισθοφόροι που μιλούν για χρήματα. Όταν ήσουν παιδί δεν καταλάβαινες τη διαφορά. Ήξερες μόνο ότι και στα δύο μέρη όλοι γνώριζαν το επώνυμό σου. Και όλοι σε φέρονταν καλά. Πολύ καλά. Με τον καιρό αρχίζεις να καταλαβαίνεις κάτι. Η εξουσία έχει πολλές όψεις. Και οι γονείς σου έχουν αρκετές από αυτές. Όπως ο γάμος τους, έτσι και η ζωή σου υπάρχει ανάμεσα σε αυτούς τους δύο κόσμους. Σε έναν ταξιδεύεις με κυβερνητικά αυτοκίνητα, με σημαίες στο καπό. Στον άλλο πετάς με ιδιωτικά τζετ χωρίς καταγεγραμμένα πλάνα πτήσεων. Σε έναν δείπνεις με κυβερνήτες. Στον άλλο ακούς συνομιλίες που τελειώνουν με κάποιον να εξαφανίζεται από τον χάρτη. Μαθαίνεις γρήγορα. Μαθαίνεις πότε να χαμογελάς, πότε να σωπαίνεις, πότε να κοιτάζεις αλλού. Και πάνω απ' όλα μαθαίνεις κάτι πιο σημαντικό. Ότι οι κανόνες δεν είναι ίσοι για όλους. Και σίγουρα δεν είναι ίσοι για σένα. Όταν ο πατέρας σου αποφασίζει να μπει στην πολιτική, πολλοί νομίζουν ότι είναι τρέλα. Ένας άνθρωπος σαν αυτόν σε δημόσιες εκλογές. Αλλά η μητέρα σου καταλαβαίνει κάτι που οι άλλοι δεν. Η νόμιμη εξουσία και η παράνομη εξουσία πάντα καταλήγουν να συναντιούνται. Οπότε τον βοηθάει. Εκστρατείες, επαφές, λόγους. Και όταν τελικά κερδίζει τις εκλογές στο χωριό σου, όλα αλλάζουν. Τώρα η οικογένειά σου δεν ελέγχει μόνο αόρατες δουλειές. Ελέγχει και ορατές αποφάσεις. Τη αστυνομία, τον προϋπολογισμό, τους δρόμους. Και δεν είσαι πια μόνο το παιδί δύο ισχυρών ανθρώπων. Γίνεσαι κάτι διαφορετικό. Κάτι που οι άνθρωποι δεν λένε δυνατά. Αλλά όλοι το σκέφτονται. Ένας σκοτεινός πρίγκιπας. Ο κληρονόμος 2 αυτοκρατοριών. Είσαι 20 ετών. Και ποτέ δεν γνώρισες τη λέξη όχι. Ο κόσμος ανοίγει μπροστά σου σαν έναν απέραντο κατάλογο. Αυτοκίνητα, πάρτι, ταξίδια, σπίτια σε διάφορες χώρες. Ό,τι ζητάς, εμφανίζεται. Αν θέλεις ένα ρολόι, κάποιος το αγοράζει. Αν θέλεις ένα πάρτι, κάποιος το οργανώνει. Αν θέλεις έναν άνθρωπο, κάποιος τον φέρνει. Και αν κάτι δεν θέλουν να σου το δώσουν, το παίρνεις. Επειδή μπορείς. Επειδή κανείς δεν τολμά να σε σταματήσει. Επειδή όλοι ξέρουν ποιος είσαι. Στους δρόμους του χωριού σε κοιτούν με σεβασμό. Ή με φόβο. Μερικές φορές και τα δύο ταυτόχρονα. Οι αστυνομικοί χαιρετούν όταν περνάς. Οι έμποροι χαμογελούν υπερβολικά. Τα παιδιά της ηλικίας σου μιλούν για σένα όταν μπαίνεις σε έναν χώρο. Και εσύ συνηθίζεις. Συνηθίζεις να λειτουργεί έτσι το σύστημα. Να είναι ο κόσμος εύκολος. Να εξαφανίζονται τα προβλήματα πριν σε αγγίξουν. Να είναι η εξουσία κάτι φυσικό.
Κάτι που πάντα υπήρχε. Κάτι που θα υπάρχει πάντα. Κανείς δεν σε σταματάει. Κανείς δεν σε αντιφάσκει. Κανείς δεν τολμά. Και με κάθε χρόνο που περνάει, αρχίζεις να πιστεύεις κάτι επικίνδυνο. Σήμερα είσαι στο τζακούζι της έπαυλής σου. Το ζεστό νερό φουσκώνει. Οι δύο κοπέλες σου είναι μαζί σου. Γέλια. Σαμπάνια. Μουσική χαμηλή. Το τηλέφωνο σου δονείται πάνω στο μάρμαρο. Ένα μήνυμα. Ένας άνδρας του πατέρα σου. Ο πατέρας σου έχει πρόβλημα. Στραμπουλάς τα φρύδια. Έπειτα ανασηκώνεις τους ώμους. Αν υπάρχουν προβλήματα, η μητέρα σου θα τα λύσει. Το κάνει πάντα. Κλείνεις το τηλέφωνο. Επιστρέφεις στο τζακούζι. Η μέρα συνεχίζεται με ποτό, γέλια και μουσική. Τα κορίτσια συνεχίζουν να πίνουν. Εσύ επίσης, μέχρι που η κούραση σε νικά. Ξυπνάς πολλές ώρες μετά. Η σιωπή είναι το πρώτο που παρατηρείς. Τα κορίτσια δεν είναι εκεί. Αυτό δεν είναι περίεργο. Αλλά κάτι ακόμα σου φαίνεται διαφορετικό. Βγαίνεις από το τζακούζι. Ο αέρας είναι κρύος πάνω στο βρεγμένο σου δέρμα. Τότε το βλέπεις. Το σαλόνι είναι άδειο. Δεν υπάρχουν καναπέδες. Δεν υπάρχουν τραπέζια. Δεν υπάρχει τηλεόραση. Περπατάς στο διάδρομο. Και το δωμάτιό σου είναι επίσης άδειο. Ούτε ρούχα, ούτε ρολόγια, ούτε παπούτσια. Τίποτα. Όλο το σπίτι έχει απογυμνωθεί. Μόνο μια πετσέτα έχεις γύρω από τη μέση σου. Το κινητό σου δεν εμφανίζεται επίσης. Έλα. Η φωνή σου αντανακλάται στους γυμνούς τοίχους. Ελέγχεις κάθε δωμάτιο. Πρώτα το σαλόνι. Ή αυτό που ήταν το σαλόνι. Όπου παλιά υπήρχαν μεγάλοι δερμάτινοι καναπέδες, τώρα υπάρχει μόνο άδειος χώρος. Ο ήχος των βημάτων σου αντυχεί στους γυμνούς τοίχους. Περπατάς αργά, σαν να περιμένεις να βρεις κάτι κρυμμένο. Αλλά δεν υπάρχει τίποτα. Ούτε τραπέζια, ούτε πίνακες, ούτε χαλιά, ούτε καν σκόνη, όπου παλιά στεκόντουσαν τα έπιπλα. Σαν κάποιος να πέρασε ώρες αποσυναρμολογώντας κάθε γωνιά του σπιτιού. Πηγαίνεις στην κουζίνα. Οι ντουλάπες είναι ανοιχτές, άδειες. Το ψυγείο είναι ακόμα εκεί, αλλά όταν το ανοίγεις, βρίσκεις μόνο κρύο αέρα. Τίποτα άλλο. Ούτε ένα μπουκάλι, ούτε ένα πιάτο, ούτε υπολείμματα φαγητού. Κλείνεις την πόρτα αργά. Η αναπνοή σου αρχίζει να γίνεται πιο βαριά. Ανεβαίνεις στις σκάλες. Ξυπόλυτος. Κάθε βήμα ακούγεται πολύ δυνατά σε ένα σπίτι που παλιά ήταν πάντα γεμάτο μουσική, υπαλλήλους, φρουρούς και φωνές. Τώρα είσαι μόνο εσύ. Φτάνεις στο δωμάτιό σου. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Πιέζεις απαλά. Το δωμάτιο είναι τεράστιο. Αλλά τώρα φαίνεται ακόμη πιο μεγάλο. Το κρεβάτι σου λείπει. Η ντουλάπα σου επίσης. Όπου παλιά υπήρχαν τα ρολόγια σου, τα παπούτσια σου, τα ρούχα σχεδιαστών, υπάρχουν μόνο καθαρές σημαδιές στο πάτωμα. Ούτε μια κρεμάστρα, ούτε ένα σιρτάρι, ούτε ένα πουκάμισο. Όλα έχουν εξαφανιστεί. Η καρδιά σου αρχίζει να χτυπά πιο γρήγορα. Ελέγχεις το μπάνιο. Επίσης άδειο. Ούτε πετσέτες, ούτε προϊόντα, ούτε οδοντόβουρτσα. Επιστρέφεις στο διάδρομο. Κοιτάς γύρω. Όλο το σπίτι μοιάζει με κέλυφος. Σαν κάποιος να διέγραψε τη ζωή σου με μία κίνηση. Τότε το βλέπεις. Κάτι μικρό στο πάτωμα. Ένα χαρτί. Κοντά στον τοίχο. Πλησιάζεις. Το σηκώνεις. Είναι διπλωμένο στη μέση. Το ανοίγεις. Μια μόνο πρόταση γραμμένη με το χέρι. Θα πρέπει να επιλέξεις. Είσαι ήδη στην ηλικία να το κάνεις. Η έκφρασή σου αλλάζει δραστικά. Τα γράμματα είναι σταθερά. Ασφαλή. Αλλά δεν αναγνωρίζεις αμέσως από ποιος είναι. Κοιτάς γύρω ξανά. Σαν να σε παρακολουθεί κάποιος. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Τι να διαλέξεις. Ανάμεσα σε τι. Βγαίνεις από την έπαυλη. Η κεντρική πόρτα ανοίγει με έναν μακρύ τρίζοντα ήχο. Ο ήλιος σου χτυπά στο πρόσωπο. Είσαι ξυπόλυτος. Μόνο με μια πετσέτα γύρω από τη μέση. Ο εξωτερικός αέρας φαίνεται παράξενος μετά από τη σιωπή του σπιτιού. Περπατάς στον κήπο. Το γκαζόν είναι τέλεια κομμένο. Τα αυτοκίνητα από τον γκαράζ έχουν επίσης εξαφανιστεί. Ούτε ο φρουρός στην είσοδο δεν είναι στη θέση του. Διασχίζει στο δρόμο. Το σπίτι του γείτονα είναι λίγα μέτρα πιο πέρα. Χτυπάς την πόρτα. Μία φορά. Έπειτα ξανά.
Ο άνδρας ανοίγει. Σε κοιτάει από πάνω μέχρι κάτω. Πρώτα το πρόσωπό σου. Έπειτα την πετσέτα. Έπειτα τα ξυπόλυτα πόδια σου. «Όλα καλά», ρωτάει μπερδεμένος. «Είδες κάτι περίεργο σήμερα?» Ρωτάς χωρίς περιστροφές. Κοιτάς το δρόμο. Όλα φαίνονται ήρεμα. Πολύ ήρεμα. «Μπορώ να χρησιμοποιήσω το τηλέφωνο σου. Είναι επίγον». Ο άνδρας διστάζει ένα δευτερόλεπτο. Έπειτα κουνάει καταφατικά και κάνει στην άκρη. Μπαίνεις. Το σπίτι μυρίζει φρεσκό καφέ. Ένα παράξενο αντίθετο συναίσθημα με το κενό που φέρεις πάνω σου. Σου δίνει ένα τηλέφωνο. Τα χέρια σου είναι λίγο υγρά. Χτυπάς τον αριθμό του πατέρα σου. Ο τόνος χτυπά. 1 φορά. 2. 3. Αλλά κανείς δεν απαντά. Κλείνεις. Προσπαθείς ξανά. Τίποτα. Η ίδια σιωπή. Ένα άβολο αίσθημα αρχίζει να μεγαλώνει μέσα στο στήθος σου. Τότε αποφασίζεις να καλέσεις τη μητέρα σου. Κουδουνίζει. Το τηλέφωνο χτυπά μόλις μισό δευτερόλεπτο. Αυτή απαντά αμέσως. «Προσπαθώ να σε πάρω ώρες». «Πού ήσουν?» Η φωνή της ακούγεται τεταμένη. Πιο ανήσυχη από το συνηθισμένο. Της εξηγείς γρήγορα. Το τζακούζι. Ότι αποκοιμήθηκες. Ότι ξύπνησες και το σπίτι ήταν άδειο. Χωρίς έπιπλα. Χωρίς ρούχα. Χωρίς τηλέφωνο. Σιωπή από την άλλη πλευρά. Έπειτα την ακούς να παίρνει βαθιά ανάσα. Σαν να προσπαθεί να κρατήσει την ψυχραιμία της. «Είμαι σε μια σημαντική συνεδρίαση», λέει τελικά. «Δεν μπορώ να βγω τώρα». Παύση. «Σε λίγες ώρες θα πάω στο σπίτι σου». Θέλεις να πεις κάτι ακόμα, αλλά αυτή ήδη μιλάει με κάποιον στην αίθουσα όπου βρίσκεται. Έπειτα επιστρέφει στο τηλέφωνο. «Μείνε εκεί. Μην κινείσαι». Η κλίση κοβείται. Ο τόνος της γραμμής σβήνει μέσα στο αυτί σου. Κατεβάζεις αργά το τηλέφωνο και για πρώτη φορά σήμερα αρχίζεις να νιώθεις ότι κάτι πραγματικά προσπαθείς άλλη μία κλίση. Ένας από τους διευθυντές των Λος Άντζελες Αζούλες απαντά. «Πού είναι ο πατέρας μου?» Σιωπή. Έπειτα μια ψυχρή απάντηση. «Ο πατέρας σου μας πρόδωσε. Ο αέρας μοιάζει να γίνεται πιο βαρύς. Τον ψάχνουμε». Όπως και εμείς εσένα για να κάνεις like σε αυτό το βίντεο και να εγγραφείς στο κανάλι. Ξέρεις τι σημαίνει. Δεν θέλουν να μιλήσουν. Κλείνεις. Περπατάς πίσω στο άδειο σπίτι σου. Περιμένεις τη μητέρα σου. Αυτό που φτάνει είναι περιπολικά. Μπλε φώτα φωτίζουν το δρόμο. Η καρδιά σου επιταχύνει. Ίσως ήρθαν για σένα. Αλλά όχι. Ένας αξιωματικός κατεβαίνει από το αυτοκίνητο. «Η μητέρα σου μας έστειλε. Θα σε βάλουμε σε ασφάλεια». Μπαίνεις στο περιπολικό. Καθώς προχωρούν στην πόλη, προσπαθείς να τακτοποιήσεις το μυαλό σου. Ίσως έπρεπε να βοηθήσεις τον πατέρα σου. Ίσως το μήνυμα ήταν σημαντικό. Φτάνετε στο κυβερνητικό σπίτι. Σε πάνε κατευθείαν στο γραφείο της μητέρας σου. Σε κοιτάζει με ανησυχία. «Τι συνέβη?» Της διηγείσαι τα πάντα. Την κλίση. Το άδειο σπίτι. Το σημείωμα. Μέσα σου δεν ανησυχείς πολύ. Έχουν σπίτια σε όλη την Ήπειρο. 3 σε κάθε χώρα. Αλλά η μητέρα σου ξέρει ακριβώς γιατί είσαι ήρεμος. «Χρειάζομαι να με βοηθήσεις να βρούμε τον πατέρα σου». Κάνεις νεύμα. «Μου πήραν το κινητό. Εκείνος είχε καλέσει». Οι τεχνικοί της κυβέρνησης δουλεύουν γρήγορα. Τριγωνίζουν το τελευταίο σήμα. Μία θέση. Η μητέρα σου διατάζει να κινητοποιηθούν ειδικές δυνάμεις. Και πηγαίνεις μαζί τους. Η κρυψώνα είναι στα περίχωρα. Περισσότερα χιλιόμετρα έξω από την πόλη. Μακριά από τους κύριους δρόμους, κρυμμένο ανάμεσα σε ξερά οικόπεδα και εγκαταλελειμμένα κτίρια που κανείς δεν επισκέπτεται εδώ και χρόνια. Ένα τεράστιο κυβερνητικό όχημα σταματά σε απόσταση περίπου 100 μέτρων. Τα φώτα φωτίζουν μια παλιά τσιμεντένια κατασκευή. Ένα εργοστάσιο που επίσημα έκλεισε πριν δεκαετίες, αλλά ξέρεις ότι πολλά εγκαταλελειμμένα μέρη απλώς αλλάζουν ιδιοκτησία. Όπλα έτοιμα. Αμυντικά γυλαίκα. Κράνη. Ένας σηκώνει τη γροθιά και όλοι σταματούν. Σιωπή. Ακούγεται μόνο ο αέρας που περνάει ανάμεσα στις ξεχαρβαλωμένες λαμαρίνες της οροφής. Η μητέρα σου κατεβαίνει από το όχημα. Το πρόσωπό της είναι σοβαρό. Συγκεντρωμένο. Δεν μοιάζει με την ίδια γυναίκα που μιλάει σε συνεντεύξεις τύπου.
Εδώ είναι άλλος άνθρωπος. Πιο ψυχρή. Πιο άμεση. Οι στρατιώτες προχωρούν προς την είσοδο. Ένας σπρώχνει τη μεταλλική πόρτα με την κάνη του όπλου. Η πόρτα ανοίγει με έναν μακρύ τρίζοντα ήχο. Σκοτάδι. Ένα φορητό φως ανάβει. Το φως διαπερνά το εσωτερικό του κτηρίου. Σκόνη αιωρείται στον αέρα. Κουτιά στιβαγμένα, υπολογιστές αποσυνδεδεμένοι. «Καθαρό», λέει ένας από τους στρατιώτες. Παρόλα αυτά μπαίνουν. Δωμάτιο-δωμάτιο. Διάδρομο-διάδρομο. Περπατάς πίσω τους μαζί με τη μητέρα σου. Ο αντίλαλος από τα βήματα ακούγεται άδειος. Όλα φαίνονται σαν να έχουν εγκαταλειφθεί πριν ώρες. Ίσως λιγότερο. Υπάρχει ακόμα μια κούπα καφέ πάνω σε τραπέζι. Κρύα. Μια οθόνη ανοιχτή δείχνει μαύρη οθόνη. Ένας ανεμιστήρας γυρνά ακόμα αργά στην οροφή. Κάποιος έφυγε γρήγορα. Πολύ γρήγορα. Η μητέρα σου κοιτάζει απογοητευμένη γύρω. «Αργήσαμε». Οι στρατιώτες συνεχίζουν να ερευνούν. Πόρτες, συρτάρια, κουτιά, τίποτα. Ούτε ένας άνθρωπος, ούτε ένα όπλο, ούτε ένα έγγραφο. Είναι άδειο. Σαν κάποιος να είχε αρκετό χρόνο να διαγράψει κάθε ίχνος. Αλλά καθώς παρατηρείς τον χώρο, κάτι σου τραβάει την προσοχή. Σε μία γωνία της αποθήκης υπάρχουν αρκετά ξύλινα κουτιά. Το ένα είναι ελαφρώς μετακινημένο. Πλησιάζεις. Το σπρώχνεις με το πόδι. Πίσω, σχεδόν κρυμμένο στον τοίχο, υπάρχει ένα διπλωμένο χαρτί. Η κοιλιά σου σφίγγεται. Το παίρνεις. Το ανοίγεις. Οι λέξεις είναι γραμμένες με μαύρο μελάνι. Σταθερές. Η προδοσία πληρώνεται με αίμα. Η μητέρα σου ή εσύ. Αν δεν εμφανιστείς στο σπίτι σου σε 2 ώρες, θα υποθέσουμε ότι επέλεξες τον πατέρα σου. Η αναπνοή σου γίνεται πιο βαριά. Διαβάζεις τη φράση ξανά. Και ξανά. Κάτι στα γράμματα σου φαίνεται οικείο. Πολύ οικείο. Αλλά το μυαλό σου είναι πολύ γεμάτο από θόρυβο για να καταλάβεις γιατί. Ποιος θα έγραφε κάτι τέτοιο? Οι άνδρες του πατέρα σου. Οι εχθροί του. Κάποιος από την κυβέρνηση. Ο φόβος αρχίζει να αναμειγνύεται με την οργή. Τσαλακώνεις το χαρτί στο χέρι σου και το σκίζεις. «Τι βρήκες?» ρωτάει η μητέρα σου από την άλλη πλευρά του δωματίου. Παίρνεις βαθιά ανάσα. Τίποτα σημαντικό. Αλλά η φωνή σου δεν ακούγεται τόσο σταθερή όσο θα ήθελες. Βγάζεις το τηλέφωνο. «Τι καλείς?» Αυτή απαντά σε ένα δευτερόλεπτο. «Τι συμβαίνει? Πρέπει να γυρίσουμε στο σπίτι». «Γιατί?» «Επειδή θέλουν να εμφανιστώ εκεί». Σιωπή. Μπορείς να φανταστείς την έκφρασή της από την άλλη πλευρά. Ενοχλημένη. Εκνευρισμένη. Όλη αυτή η επιχείρηση της στερεί χρόνο. Πολιτικό χρόνο. Στρατηγικό χρόνο. Αυτό πια είναι γελίο, λέει τελικά. Σφίγγεις το τηλέφωνο στο αυτί. Το παιχνίδι τελείωσε. Η φωνή σου ακούγεται πιο σκληρή τώρα. Πιο αποφασιστική. Ας εμφανιστούν τώρα. Κοιτάς γύρω στον άδειο χώρο. Τα τραπέζια. Τους υπολογιστές. Τα εγκαταλελειμμένα κουτιά. Κάποιος σχεδίασε όλο αυτό με προσοχή. Και τώρα επιμένει μια μόνο διεύθυνση. Επιστρέφουν στη γειτονιά σου. Περνούν από το σπίτι του γείτονα. Πλένονται. Αλλάζουν ρούχα. Περιμένουν να περάσουν οι 2 ώρες. Έπειτα γυρίζουν στην άδεια έπαυλή σου. Η σιωπή επιστρέφει. Περνούν λεπτά. Έπειτα 1 ώρα. Έπειτα άλλη 1. Τότε ακούς σιρήνα. Οχήματα περικυκλώνουν το σπίτι. Ένοπλοι άνδρες κατεβαίνουν. Η μητέρα σου τους αναγνωρίζει αμέσως. Λος Άντζελες αζούλες. Ένας βγάζει το κράνος. Είναι ο πατέρας σου. Σε κοιτά. Όχι με χαρά. Με απογοήτευση. Γιατί επέλεξες να προδώσεις τη μητέρα σου? Η μητέρα σου τον κοιτάζει με απορία. Τι εννοείς? Ο πατέρας σου αναστενάζει. Όλα αυτά ήταν μία δοκιμασία για εκείνον. Σε δείχνει. Για να καταλάβεις ότι οι πολυτέλειες εξαφανίζονται σε δευτερόλεπτα. Τότε καταλαβαίνεις. Τα σημειώματα. Το άδειο σπίτι. Όλα ήταν δικό του έργο. Η μητέρα σου εξοργίζεται. Ούτε καν με ρώτησες. Έπρεπε να το λύσει μόνος του, απαντά ο πατέρας σου. Έχει πια την ηλικία. Αυτή πέφτει πάνω του. Οι ένοπλοι άνδρες δεν κινούνται. Εσύ κοιτάς γύρω. Βοηθήστε. Κανείς δεν απαντά. Προσπαθείς να σηκώσεις ένα όπλο από το πάτωμα. Είναι βαρύ.
Δεν έχεις κρατήσει ποτέ όπλο. Ένας από τους άνδρες εκλαμβάνει την κίνησή σου ως απειλή. Πυροβολή. Ο πόνος εκρήγνεται στο πόδι σου. Πέφτεις. Πολύ γρήγορα. Οι γονείς σου σταματούν. Σε κοιτούν. Η σφαίρα χτύπησε μια αρτηρία. Ο πατέρας σου τρέχει προς το μέρος σου. Κλαίει. Η μητέρα σου είναι παραλυμένη. Θέλεις να πεις κάτι. Να ζητήσεις συγγνώμη. Αλλά το αίμα συνεχίζει να τρέχει. Τότε φτάνουν οι σιρήνες. Η αστυνομία. Βλέπουν ένοπλους άνδρες. Βλέπουν τους γονείς σου. Σε βλέπουν πεσμένο στο πάτωμα. Γι' αυτό